ξεκινήσει η πορεία των υγειονομικών. Από το Ποκράτο Νοσοκομείο θα περάσει από το Βελίδιο Συνεδριακό Κέντρο, από το Θεγένεια Νοσοκομείο, θα καταλήξει το Υπουργείο με το Βενιά Στράκη. Στο πλαίσιο όμως των δηλώσεων που κάναμε νωρίτερα με τα μέλη της ΦΟΕΔΗ, ο πρόεδρος εργαζομένων του νοσοκομείου Γεννηματάς, ο κ. Κεντικίδης, ο οποίος είναι και δίπλα μου, μας ανέφερε ότι εκτός από τα πιστοποιητικά του Γεννηματάς, ελέγχονται και κάποια άλλα σε μεγάλο δημόσιο ίδρυμα, σε μεγάλο δημόσιο. Ναι, χθες πληροφορήθηκα ότι ελέγχονται από τη ΣΤΙΔΙΠΕ, αλλά άλλο ένα μεγάλο νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης, από τα μεγαλύτερα, για κάποιες περιπτώσεις πλαστών και πιστοποιητικών εμβολιασμού. Η πληροφόρηση που έχω είναι ότι σχετίζονται με τον Παλαμά και κατά πληροφορίες συναδέλφων, η διοικητικός υπάλληλος του Παλαμά, ναι, ήταν προγενέστερα διοικητικός υπάλληλος στο ΑΧΕΠΑ και έφυγε με μετάθεση στο κέντρο υγείας λόγω συνυπηρέτησης. Δηλαδή προμηθεύτηκαν και άλλοι υγειονομικοί από το κέντρο υγείας Παλαμά της Καρδίτσας, Θεσσαλονίκης, πιστοποιητικά πλαστά, πιστοποιητικά εμβολιασμούς. Ελέγχονται. Δεν ξέρω αν όντως θα φανεί στη διασταύρωση των στοιχείων και αν είναι μέσα στα 34-35 πλαστά που ελέγχονται στο κέντρο υγείας Παλαμά. Άλλα τέσσερα είναι, Αναστασία, τέσσερα είναι. Είναι άλλα τέσσερα, ναι. Άλλα τέσσερα σύμφωνα με όσο μας λέει ο κύριος Κεντικίδης. Μάλιστα, άλλα τέσσερα. Άλλα τέσσερα είναι στο άλλο νοσοκομείο που ελέγχουν. Για τέσσερα μου μιλήσανε. Μάλιστα. Λοιπόν, άλλα τέσσερα, 13 οι περιοχές, έτσι, υπενθυμίζω, έκανε εξέρευνα. Ευχαριστούμε για τον κύριο Κεντικίδη, να είστε καλά.